Και ποιος θα το πάρει αυτό? Ποιος πιστεύεις ότι πρέπει να το πάρει? Ποιος πιστεύεις ότι πρέπει να το πάρει? Ναι. Θα γίνει συζήτηση. Θα γίνει συζήτηση. Τι συζήτηση θα γίνει? Για το θέμα αυτό που αναφέρουμε. Δεν σ' ακούω, τι λες? Λέω ρε παιδάκι, θα γίνει συζήτηση για αυτό το θέμα που αναφέρουμε. Ναι. Ναι. Η καλή μας νοικοκυρά. Ο Παρασκευάς επί το έργο. Ναι. Τι έργες τώρα? Δες με τι χάρη το απλώνει το σακάκι, το πουκάμισο. Πω. Η πιο καλή νοικοκυρά. Ναι. Μπράβο ρε Θεό. Κορίτσια, ο Παρασκευάς είναι έτοιμος και κάνει και όλες τις δουλειές του σπιτιού. Ελάτε να τον πάρετε. Ναι. Περιζήτητος γαμπρός.